Σήμερα, στο Busy Cook, φτιάχνουμε ψωμί με ρεβυθαλευρο και όπως θα δεις, έχω και μια μικρή βοήθεια. Χρειάζεσαι απλά υλικά που από τη φύση τους είναι vegan. Είναι χωρίς γλουτένη και έτοιμο σε λιγότερα από μία ώρα. Ας αρχίσουμε λοιπόν με τα στεγνά υλικά, όπου ανακατεύουμε ρεβυθαλευρο, τριμμένο λιναρόσπορο που είναι πλούσιο σε ω3, διατροφική μαγιά για μια τυρένια γεύση και τέλος μαγειρική σόδα, αλάτι, σκόνη σκόρδου, πιπέρι και σκόνη κρεμμυδιού. Αναμειγνύουμε και προσθέτουμε νερό, ελαιόλαδο και ξύδι. Και αυτή είναι η βάση του ψωμιού. Επειδή το ρεβυθαλευρο έχει μια ιδιαίτερη γεύση, για να κάνουμε το ψωμί πιο ενδιαφέρον, μπορούμε να προσθέσουμε ό,τι λαχανικό θέλουμε. Εγώ σήμερα έβαλα ελιές, λιαστές ντομάτες και ρίγανη για μια μεσογειακή γεύση. Αλλά εσύ μπορείς να βάλεις μπρόκολο με τυρί, κρεμμύδια, καλαμπόκια και μαύρα φασόλια ή και λουκάνικα με πιπεριές. Οι συνδυασμοί είναι αμέτρητοι. Αφού βάλουμε το μείγμα σε θήκη για κέικ, πασπαλίζουμε με σπόρους και ψήνουμε σε προθερμασμένο φούρνο στους 180 βαθμούς Κελσίου για 40 λεπτά. Και αφού βγάλουμε, αφήνουμε να κρυώσει για περίπου 15 λεπτά πριν κόψουμε σε κομμάτια. Αυτή ήταν η συνταγή μας για σήμερα. Αν σου άρεσε, μην ξεχάσεις να δώσεις ένα like στο βίντεο και πες μου αν έχεις φτιάξει ποτέ συνταγή με ρεβυθαλευρο. Και αν θες να δεις περισσότερες συνταγές, μην ξεχάσεις να κάνεις εγγραφή στο κανάλι μου και να πατήσεις το κουδουνάκι για να λαμβάνεις ειδοποίηση κάθε φορά που ανεβαίνει νέα συνταγή. Έως την επόμενη φορά, καλά μαγειρέματα!